Είμαι ο Γιώργος και αυτό θα είναι το πρώτο βίντεο στο κανάλι μας. Και το κανάλι το έχω με ένα φίλο μου που είναι ο Τσάμ και είναι δίπλα μου, είναι ο cameraman. Γεια σας παιδιά. Και όπως καταλάβατε παίζω στο PlayStation 3 γιατί υπολογιστή δεν έχουμε ακόμα, το φτιάχνουμε. Να μην αυτοκτεί. Εδώ πέρα είναι το σπίτι μου. Το όμορφο σπίτι. Ναι, και το βίντεο αυτό θα είναι ξενάγηση και καλά στον κόσμο μου και μπορεί να φτιάξω και σειρά από την αρχή. Το μικρό σπίτι στο λιβάδι. Εδώ πέρα είναι το σπίτι μου. Εδώ πέρα. Ο φούρνης 7 ευρώ, gold. Εδώ πέρα είναι το γενικό chest. Γιατί έχω τέτοιο. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα είναι η αποθήκη πάνω στην ταράτσα του σπιτιού μου. Καλό και αυτό. ένα τόρτ στη μέση. Ένα τόρτ έχει στη μέση. Εδώ πέρα. Ναι. Στις σκάλες εκεί πάνω. Εδώ είναι τα μεταλλεύματα που έχω μαζέψει. Και το καλό είναι ότι έχει τόρτς πάνω στα ξύλα και από πάνω έχει τα ξύλα και δεν καίγονται. Όπως αυτό το τόρτς. Κόλλησα. Να το και το άλλο τόρτς. Εδώ έξω. Αυτό είναι το Enchanting Room. Το έχω κάνει πάρα πολύ πρόχειρο. Και αν είναι 30 level. Δράκο ακόμα δεν έχουμε πάει. Βασικά δεν έχει πάει ο Γιώργος. Περιμένει να μπω εγώ ή κανένας φίλος που παίζει πολύ καλά. Να πάνε μαζί. Εδώ είναι η υπόγεια φάρμα μου. Ζώνη. Υπόγεια και κότες. Αγελάδες, γούνια, ανάμειξη όλα μαζί. Ναι. Λαγουδάκια λείπουν από εδώ. Δεν παίζω στον υπολογιστή, δεν έχει λαγουδάκια ακόμα. Το μανιταρόσπιτο. Μανιταρόσπιτα, 2. Εδώ έχω ένα farm που δεν το αγγίζω καθόλου, ούτε αυτό, ούτε εκείνο. Αυτή είναι η φάρμα μου που έχω καρότα, πατάτες και τέτοια. Παιδιά, εγώ δεν έχω μπει καθόλου στο creative. Σαν σπίρτα είναι. Ποια? Αυτά. Τα καρότα. Αυτά, όντως. Σαν σπίρτα μέσα. Σαν μακαρόνια. Ελπίζω να το διασκεδάσουμε πολύ όλοι στο κανάλι. Θα βγάζουμε και αστεία βίντεο, σοβαρά βίντεο. Αυτό είναι κάτι διάμεσο. Ένα random δηλαδή, εντάξει, θα είναι πολύ καλό. Θα έχει αστείες σκηνές. Εδώ πέρα είναι το zombie spawner. Και από εδώ κάτω βγαίνουν τα zombie. Τι λέει? Και έχει βάλει ταμπέλα μη χαθεί μια μέρα. Ναι, ήταν το πρωτόστραξα. Και εδώ είναι τα ζόμπι. Ήρθε η πέτρα. Φάει πέτρα, μην μιλά ζόμπι. Εδώ είναι τα drops, εκτός από αυτά, τα δύο. Αυτό γιατί δεν το φύτε, τέλος πάντων. Σου παπάρτινα. Λέω να το φτιάξω αυτό το σπιτάκι, γιατί το έχω κάνει ξύλινο έτσι. Εδώ πέρα. Φτιάξτε το. Και θα μιλήσουμε για τι βίντεο θα κάνουμε ακριβώς. Μπορεί να κάνουμε Minecraft στον υπολογιστή. Άμα μπορείτε να μας πείτε από τα... Αν θέλετε πείτε μας και τι παιχνίδια να παίξουμε. Στο PlayStation 3 ο Γιώργος έχει παιχνίδια, θα μας πει για τι παιχνίδια τώρα. Έχω το Minecraft που βλέπετε τώρα. Slender. Τι λέω ρε. Slender έχουμε τον υπολογιστή. Έχω το Black Ops 2, Call of Duty εννοώ, και το Call of Duty Ghost. Αν θέλετε κάντε με ad, με λένε τρελαμένος XD. Και είναι ωραίο να παίζει το PlayStation 3 Minecraft. Ναι, είναι ωραίο τα κουμπιά. Τι είναι αυτό, γιατί είναι έτσι αυτό? Πρέπει να το φτιάξεις? Όχι, να το μπλοκάρω. Μπλοκάρω το. Κάπως έτσι. Αλλά θα είναι άσχημο, τέλος πάντων. Μπορεί να κάνουν και spawn εδώ πέρα. Πρόχειρε δουλειά. Γιώργο τελείωσε. Δεν μου αρέσουν αυτά τα πράγματα που δεν είναι συμμετρικά. Full diamond, Γιώργο, πότε θα βάλεις? Δεν νομίζω να κάνω. Λέω να κάνω σιδερένια, πανοπλία. Έχεις full iron. Δεν έχεις full iron? Ναι, full iron θα κάνω και να την κάνω enchant 30 level και θα είναι κάτι σαν διαμαντένια, ξέρω. Εδώ είναι το περίφημο λουλούδι. Λουλούδι που μένει πάνω στο γρασίδι. Που δεν μιλάει το καλύτερο. Που είναι έτσι. Ένα κίτρινο. Που είναι σαν μπακλαβάς είναι. Τα κέρατα. Ναι. Έχει κέρατα, Γιώργος. Εδώ κάτω έχω χτίσει ολόκληρο ρηχείο για να βρω διαμάντια. Αυτά τα διαμάντια που είδατε. Τώρα. Εδώ πέρα είχα κάνει
Α, ακόμα εδώ είναι. Και κάνει κάπως έτσι. Και άμα θες, κάνεις ένα πλουπ. Αν δεν Και τρώξεις πέφτεις αυτή τη έτσι φορά. κατευθείας. Δεν Και μετά πεθάνεις. ανεβαίνεις από εδώ. Ανεβαίνεις. Λέω να βάλω σκαλάκια. Γιατί το Καλύτερα. Σε Έχω παίρνει και ο μία ύπνος. πύλη νέδερ εκεί κάτω. Έχω Σε να λίγο θα ανέβω. πάμε να το δούμε. Τον πύληνη. Έχει 3 σπιτάκια. Το ένα είναι μανιταρόσπιτο. Το άλλο είναι το μικρό σπίτι Όχι, στο 2 λιβάδι. μοντέλο σπιτά έχω. Και Α, έχω 2. ένα αυτό το σπιτάκι, έχω αυτό που μοιάζει σαν άνβιλ. Το μικρό σπίτι στο λιβάδι. Ναι, λιβάδι είναι. Αυτό ήταν γεμάτο δέντρα, τα έχω κόψει τα πιο πολλά. Καλά έκανες. Από εδώ πέρα μαζεύω άμμο. Και τώρα θα πηδήξει. Πηδήξω. Ναι. Και Αυτό είναι το βλέπετε. βίντεο, κάντε like, comment, Ναι. subscribe. Ελπίζω Έχουμε να σας ξανά. άρεσε. Ναι. Αν θέλετε να δείτε βασικά άλλα βίντεο, κάντε like σε αυτό Και- για να δείτε τη συγκεκριμένα Minecraft Και πιο σαφής, ό,τι παιχνίδι από το PlayStation 3 θέλετε να δείτε. ή υπολογιστή από όταν έχουμε. Όταν έχουμε θα κάνουμε και Βασικά, βίντεο νομίζω να το ναι. πούμε. Σε 1,5 μήνα θα κάνω βίντεο στην υπολογιστή μου. Νομίζω ήταν κότα. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας παιδιά, να είστε... Γεια σας παιδιά, ήμουν ο Γιώργος. Εγώ Τσάμ, να κρατηθείτε μέχρι τον άλλο μήνα. Ναι, Μέχρι να κάνουμε βίντεο. να είσαστε καλά μέχρι τότε. Γεια σας. Γεια.